Σήμερα σας παρουσιάζουμε την Olympus X920 digital κάμερα. Αυτό είναι το κουτί της, το οποίο έχει ανοιχτεί πριν αρκετά χρόνια. Αυτό είναι ένα δοκιμαστικό βίντεο unboxing. Βλέπουμε ότι είναι στα 12 MP, 4 optical zoom και ο φακός είναι wide 26 mm. Εμείς τα βλέπουμε και εδώ, 12 MP, 4 optical zoom, wide 26 mm, οθόνη 2,7 LCD, Intelligent Auto, Digital Image Stabilizations, AV Tracking, Fray Detective και Perfect Shot Preview. Είναι συμβατή με κάμερα, με κάρτα XD και microSD με adapter μέσα. Εδώ βλέπουμε ότι είναι από την ελληνική αντιπροσωπεία, Photomatic. Βλέπουμε τι περιέχει μέσα. Η digital κάμερα περιέχει ένα χειρολαβή, μια μπαταρία lithium, ένα φορτιστή μπαταρίας, ένα καλώδιο USB και ένα AV. Έχει το Olympus Master 2, το software σε CD-ROM, οδηγίες instruction manual σε CD-ROM, την κάρτα εγγύησης και ένα adapter για την κάρτα microSD. Βλέπουμε εδώ ότι είναι κατασκευασμένο στην Κίνα, έχει σχεδιαστεί από την Olympus στο Τόκιο και έχει κατασκευαστεί στην Κίνα. Είναι συμβατό με Pixel Bright, Windows Vista κλπ. Αν ανοίξουμε το κουτί, έχουμε εδώ ότι προτείνεται να χρησιμοποιείται η Olympus XD Pixel Card. Βέβαια είναι πολύ ακριβή και τώρα πια δεν βρίσκεις τέτοια κάρτα, γι' αυτό και το adapter να βάλεις οποιαδήποτε SD και Olympus Master 2 software. Μπορεί να κάνεις εύκολα photo album. Και εδώ είναι ορισμένα αξεσουάρ με την κάμερα, μπαταρία είπαμε, το λουράκι χειρός, κάρτα και ο φορτιστής. Αυτό ήταν. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε από τον Κώστα